τώρα θα διανύσουμε και μια προεκλογική περίοδο τον Μάιο με τις δημοτικές εκλογές. Και επειδή ο τόπος μας εδώ πέρα πονάει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, δεν έχει γίνει η δουλειά που έπρεπε να έχει γίνει για να πάρει μια ανάπτυξη η Βόρεια Πιερία. Δυστυχώς τα πράγματα χειροτερεύουν. Η επόμενη πενταετία, η οποία θα μας έρθει 2014-2020, θα είναι μια σημαντική πενταετία για τον τόπο μας και πρέπει να πέσουμε τα μούτρα να κάνουμε σοβαρή δουλειά και με αξιόλογα στελέχη και συνεργάτες. Γιατί δεν είναι μόνο ο Δήμαρχος, είναι και αυτοί που θα πλησιώσουν το Δήμαρχο. Τα λεγόμενα στελέχη τα ηγετικά. Πήρα λοιπόν και εγώ μια απόφαση να συμμετέχω στις εκλογές σαν δημοτικός σύμβουλος με έναν άνθρωπο που πιστεύω ότι είναι ένας άνθρωπος ανεξάρτητος και, και μια ηλικία νέα που θα μπορεί να προσφέρει στον τόπο και λόγω της δουλειάς μου σαν δημοσιογράφος δεν θα μπορούσα να πάω ποτέ κάτω από έναν υποψήφιο δήμαρχο ο οποίος θα ανήκει σε μια παράταξη. Είναι τέτοια η φύση της δουλειάς μου που πρέπει να είμαι πάντα ανεξάρτητος για να μπορώ να ελέγχω και όλες τις καταστάσεις γιατί υπηρετώ το λαό και μόνο το λαό. Αυτή είναι η δουλειά μου και πάνω απ' όλα με ενδιαφέρει το κοινό καλό του τόπου μας, που λέγεται η Βόρεια Πιερία. Ο